αποδεχτούμε την ποινικοποίηση της παιδαγωγικής ευθύνης και της συλλογικής δράσης. Ο εκπαιδευτικός που υπερασπίζεται τους μαθητές του και το δημόσιο σχολείο δεν διώκεται. Αποτελεί παράδειγμα αξιοπρέπειας και αγώνα. Η επίθεση σε βάρος των συναδελφισών αφορά όλους μας. Είναι επίθεση στη δημόσια και δωρεάν παιδεία, στο δικαίωμα να αγωνιζόμαστε για ένα καλύτερο σχολείο. Απαιτούμε την άμεση απόσυρση όλων των κατηγοριών. Να σταματήσει τώρα κάθε πειθαρχική διαδικασία. Θα συνεχίσουμε και θα κλιμακώσουμε. Το θέμα, συναδέλφες και συνάδελφοι, δεν μπορεί να περάσει έτσι. Πρέπει να πάρει έκταση. Πρέπει να γνωρίζουν οι πάντες, όλες οι σχολικές μονάδες, οι σύλλογοι γονέων, τι γίνεται αυτή τη στιγμή στη Ραφίνα, γιατί αύριο, και δεν θα πω είναι πιθανό, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα γίνει και στις δικές τους περιοχές. Δεν αποτελεί μεμονωμένο περιστατικό, δεν αποτελεί ιδιαιτερότητα της Ανατολικής Αττικής, αν και στην Ανατολική Αττική, να θυμίσουμε, έχουμε πολλές πρωτιές. Πριν 2 χρόνια εδώ ήταν η διεύθυνση, η οποία καθαίρεσε, έτσι εν μία ανοιχτή που λέμε, 12 συναδέλφους και συναδέλφισες που είχαν θέσεις ευθύνης επειδή κάναν το άλλο τραγικό, σε εισαγωγικά, συμμετείχαν στην απεργία αποχή από τις αξιολογητικές διαδικασίες. Σήμερα λοιπόν συναγωνίζεται η διεύθυνση να σπάσει το προηγούμενο ρεκόρ. Δεν έχουμε ξανά καταγεγραμμένο σε μία διεύθυνση να παραπέμπονται τόσοι συνάδελφοι μαζικά σε πειθαρχικό και μάλιστα δεν παραπέμπονται με μόνο μία κατηγορία. Εμείς από την πρώτη στιγμή σαν σύλλογος ανοίξαμε το θέμα. Ήδη μέχρι στιγμής περισσότεροι από 23 σύλλογοι εκπαιδευτικών, ΕΛΜΕ και συλλόγων πρωτοβάθμιας από όλη την Ελλάδα έχουν αποστείλει στο σύλλογό μας ψηφίσματα συμπαράστασης. Αυτά στο επόμενο διάστημα, μόλις ολοκληρωθούν, θα τα καταθέσουμε και με πρωτόκολλο και στη διεύθυνση και στην περιφερειακή και όταν θα έρθει η ώρα και εκεί όπου αλλού χρειάζεται. Άλλοι 16 σύλλογοι γονέων, Ένωσης Γονέων, θα διαβάσουμε και στη συνέχεια για να έχετε και εικόνα ποιοι είναι αυτοί που αμέσως ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Σήμερα εδώ μαζί μας, έχοντας πάρει απόφαση από τα συλλογικά τους όργανα συμπαράστασης και στήριξης των συναδελφισών, είναι το Σωματείο από την Ανατολική Αττική ο Σοκράτης και από την Ανατολική πάλι Αττική ο Κώστας Σωτηρίου. Θα δώσουμε στη συνέχεια και ένα σύντομο χαιρετισμό, το λόγο και στους συναδέλφους.